Rally Acropolis, Greece. Round 10 for the WRC, and it's one of the classics. A hot and dusty rally. One mistake and you're off the road on one of the most demanding rallies on the WRC calendar. It's the race the fans will have been waiting for. This is motorsport for the people. Το ράλι Ακρόπολης είναι χιλιάδες θεατές που το περιμένουν κάθε χρόνο, που κατασκηνώνουν σε βουνά, τα παρατάνε όλα για να βρεθούν κοντά στα είδωλά τους. Δεν πρόκειται για μια απλή θέαση. Είναι μια τελετουργία. Τις ημέρες του αγώνα κάνουν μια παύση από την υπόλοιπη ζωή τους. Τα παρατάνε όλα και ασχολούνται μόνο με αυτό. Μπορεί να χρειαστεί να μείνουν 15 ώρες σε μια σκηνή επάνω στο βουνό ή στην κορυφή ενός εγκατελειμμένου κτηρίου, όπως είχα κάνει και εγώ με τους φίλους μου. Το ράλι Ακρόπολης είναι οι άνθρωποι του, είναι οι θεατές του, είναι ο κόσμος που πηγαίνει στα βουνά. Υπολογίζουμε συνολικά και τις 3 ημέρες του αγώνα στα βουνά ότι έχουμε γύρω στις 300.000 θεατών. Μας δίνουν δύναμη μέσα στις ειδικές όταν κουνάνε τα χέρια και φωνάζουμε. Το ευχαριστιόμαστε πάρα πολύ και ίσως να κάνουμε και πολλές φορές υπερβολές στην οδήγηση για να τους ευχαριστήσουμε. Ανάμεσά μας κατά την ταινία ζουν και αυτοί που όλο το χρόνο περιμένουν το Ακρόπολης. Έχουν κάνει τα σχέδιά τους, ανυπομονούν να δουν χάρτες, ξέρουν πού θα κατασκηνώσουν, ξέρουν πού θα φάνε, ξέρουν πόσες ειδικές τους βγάζει το ωράριο να δουν κάθε μέρα. Αυτή είναι ο πυρήνας του αγώνα. Λονταρίτης πρώτη φορά ήταν το 1978. Με πήρε ο ξαδελφός μου, ο οποίος ήταν φαν των αγώνων γενικά. Ήταν ο Βάλτερ Ρέλ, το πήρε με το Fiat 131. Για εμένα ξεκίνησε και μια αγάπη για τα ιταλικά αυτοκίνητα ακριβώς από αυτόν τον αγώνα. Είμαι ο Γιάννης Βασιλάκος και είδα το ράλι Ακρόπολης πρώτη φορά πριν 42 χρόνια. Είμαι ο Μάριος Γκουλεμάνης και είμαι χρόνια θεατής του ράλι Ακρόπολης. Είμαι ο Πάνος Ανδρέου, είμαι δικηγόρος και σήμερα βρίσκομαι εδώ ενώπιον σας ως λάτρης του αθλήματος και θεατής παγιός του Ακρόπολης. Quad 1-1. Πηγαίνουμε η ίδια παρέα κάθε χρόνο 4 άτομα. Εγώ, ο Στέλιος, ο Κωνσταντίνος και ο Χρήστος. Το πρώτο ράλι Ακρόπολης που παρακολούθησα ζωντανά ήμουνα 15 χρονών, αν θυμάμαι καλά, και είχα πάει με έναν οικογενειακό φίλο και τον πατέρα του. Μονοήμερη εκδρομή ήταν, θυμάμαι, δεν είχα μείνει κάπου, αλλά είχα δει 2-3 ειδικές και είχα εντυπωσιαστεί πάρα πολύ. Έφαγα μεγάλο κόλλημα από τότε. Δηλαδή, από την επόμενη χρονιά προσπαθούσα να βρω με κάποιο τρόπο, γιατί ήμουν ανήλικος ακόμα, να βρω παρέα για να καταφέρω να πάω να δω πάλι το ράλι. Η πρώτη φορά που παρακολούθησα αγώνες από κοντά ήταν το 2003. Ήμουν 13 χρονών τότε, όπου πήγα με έναν θείο μου μαζί, ο οποίος αυτός πήγαινε από το Group B, είχε ξεκινήσει και πήγαινε κάθε χρόνο. Αυτό που μου τράβηξε πιο πολύ την προσοχή την πρώτη φορά που πήγα ήταν όλη αυτή, ας το πούμε, ταλαιπωρία που πηγαίναμε για να φτάσουμε μέχρι το βουνό. Και το πρώτο πέρασμα που ήταν 3 δευτερόλεπτα ήταν τόσο γρήγορο και εντυπωσιακό. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ήταν ο Μακρέι το πρώτο πέρασμα που είδα, με focus τότε. Ήρθε με το πλάι πολύ γρήγορα και εντυπωσιακά, με τρομερό θόρυβο. Δηλαδή ήταν όλη η πρώτη εμπειρία που είδα, ήταν σοκ, ας πούμε, για πόσο μάλλον είμαστε 13 χρονών. Η πρώτη φορά που είχα δει το ράλι ήταν κάτι που μου έχει μείνει πραγματικά στο μυαλό. 2002, Ελάτια, στο κομμάτι της εκκίνησης ειδικά, που ένιωσα πρώτη φορά την επαφή με τα αυτοκίνητα. Now all the rally cars are on their way to start stage 9, which is the longest of the rally. Stage 9, in the fight for fourth, Harry Rodman Parent.
Ήταν με δέος πραγματικά, έβλεπες τα αμάξια και δεν το πίστευες. Έτρεμε όλη η γη και μετά πατάγαν τον γκάζι και... Είχα τρελαθεί τελείως. Για μια εβδομάδα το σκεφτόμουν συνέχεια. Η πρώτη φορά για μένα ήταν το 2002. Ήταν ρεγκίνη. Στην αρχή ήταν απλά ένα δάσος. Αλλά σιγά σιγά άκουγες κάτι και σου θύμιζε κάτι. Ίσως από τα παιχνίδια, ίσως από αυτά που έβλεπες στην τηλεόραση τότε. Και ο πρώτος οδηγός που είχε περάσει και θυμάμαι είναι ο Colin McRae. Γιατί εγώ τον είχα σαν ίδαλμα, μεγαλώσαμε με αυτούς τους ανθρώπους. Παρακολουθούσαμε κάθε συνέντευξη και κάθε τι που θα λέγανε τότε στην τηλεόραση. Ήμουνα 7 χρονών, αν θυμάμαι καλά, και επειδή μεγάλωσα στη Μάνδρα Αττικής, όπου ξεκίναγε μια ειδική της Μάνδρας τότε, πηγαίναμε σε ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο, στην Αγία Εκατερίνη που ήταν η έναρξη, και βλέπαμε τότε εκείνη την εποχή τον Άρη Βατάνεν, την Μισελ Μουτόν να ξεκινούν από εκεί για την ειδική διαδρομή του Ράλι Ακρόπολης. Το πρώτο Ράλι Ακρόπολης που παρακολούθησα ήταν το 47ο Ράλι Ακρόπολης το 2001 και η αφορμή ήταν ότι με πήρε μαζί του ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν και από πριν θεατής και ήταν και αγωνιζόμενος όχι σε Ράλι Ακρόπολης, σε άλλους αγώνες. And it cost him almost a second to McRae over just 8 kilometers. It wasn't much better on the next day. Σαν θεατής η πρώτη φορά θα ήταν στις αρχές του 2000 με μια παρέα μεγαλύτερων φίλων της παρέας του αδερφού μου. Ήτανε και το εκδρομικό της κομμάτι, το οργανωτικό της, γιατί πρέπει να το οργανώσεις λίγο το που θα μείνεις, τις προμηθειές σου, να κάνεις το πλάνο, ποια ειδική θα δεις. Και ήταν και πάρα πολύ εντυπωσιακός ο ήχος, τα αυτοκίνητα που περνάγανε με αυτές τις ταχύτητες μπροστά. Πολύ εντυπωσιακό το χώμα που έτρωγες, το πώς κατέληγες να φεύγεις από την ειδική διαδρομή. Τα ρούχα πλέον είχαν πάρει μια απόχρωση κεραμιδί. Θυμάμαι σχολείο, λέγαμε με τον Χρήστο όταν πηγαίναμε, από πού θα βγάλουμε χώμα, όπως και να ακούγεται αυτό, από τα αυτιά, από τη μύτη, μέσα την μπλούζα. Ήταν πόσο έχεις ζήσει όλη αυτή την εμπειρία. Να γίνεται κόκκινη μπανιέρα κάτω, ας πούμε, Πολύ χώμα. Οι πέτρες πάνε δεξιά-αριστερά, πάνω πίσω, δεν έχει... Τρώμε πολύ πέτρα. Να παρακολουθείς ένα ράλι είναι μια περιπέτεια. Θα πρέπει να κάνεις μια προετοιμασία τις προηγούμενες ημέρες. Όλο το πρόγραμμα που θα μείνω, ποια ειδική θα δω, να δω 10 αυτοκίνητα, να τρέξω, να προλάβω, να δω την επόμενη κτλ. Δεν πας μόνο για τη στιγμή που θα περάσει το αυτοκίνητο. Πρέπει να απολαμβάνεις και όλη τη διαδικασία. Αυτό που με κέρδισε και αυτό που σε όλα είναι οι παρέες, ξέρεις. Το Ράλι Ακρόπολης είναι εκδρομή με φίλους. Νομίζω είναι ένας συνδυασμός στο να ταξιδέψουμε μαζί με φίλους και να βρεθούμε στη φύση, να κοιμηθούμε στη φύση, αλλά παράλληλα μέσα σε αυτή την απόλυτη ηρεμία και σε αυτό το περιβάλλον να βιώσουμε την υψηλή αδρεναλίνη και να δούμε τεχνολογίες εχμής. Είναι ένας συνδυασμός που πραγματικά με κάνει να ξεχωρίζω μέσα μου το Ράλι Ακρόπολης και τους αγώνες του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Περπατάγαμε σε κάτι βουνά στο πουθενά και ήταν μέσα στη βλάση, μέσα στα έλατα και περνάγαν τα αυτοκίνητα. Ήταν συνδυασμός φύσης και αυτοκίνητου, ήταν πραγματικά υπέροχο. Είναι μια διαδικασία αρκετά ρομαντική και σίγουρα σε αποζημιώνει με ένα πολύ ιδιαίτερο θέαμα. Είναι απίστευτος ο ήχος. Πριν το δεις δεν ξέρεις τι να περιμένεις. Όσοι το βλέπουν πρώτη φορά συνήθως ασχολούνται με το μηχανοκίνητο αθλητισμό, συνήθως έχουν παρακολουθήσει και κάποιο άλλο, ένα ραλάκι, μια ανάβαση ή κάτι και νομίζουν ότι θα δουν κάτι αντίστοιχο αλλά λίγο πιο γρήγορο. Αλλά είναι πολύ πιο γρήγορο. Η πρώτη ειδική που είχα δει από κοντά, θυμάμαι είχε πάρα πολύ πυκνή βλάστηση, ήταν γεμάτο δέντρα και καθόμασταν αμέσως μετά από μια φουρκέτα. Και ακούγαμε, ας πούμε, το αυτοκίνητο να έρχεται, το ακούμε κάνα λεπτό πριν στο βουνό. Κάνει τα κατεβάσματα και αυτά, το ακούω σιγά σιγά να έρχεται.
Και όλο δυνάμωνε και θυμάμαι, έλεγα συνέχεια: τώρα θα στρίψει, τώρα θα στρίψει. Αλλά ήταν πολύ πίσω ακόμα. Δηλαδή, και ακόμα δυνάμωνε. Έχω δηλαδή θεωρούσα ότι δεν θα δυναμώσει άλλο. Αλλά δυνάμωνε μέχρι που ξαφνικά πετάγεται από τη στροφή και ακούγεται ένα μπαμ. Δηλαδή ήταν πολύ δυνατός ο ήχος. Αυτό που μου κέντρισε το ενδιαφέρον πιο πολύ, θυμάμαι, ήταν ο ήχος. Όλα τα υπόλοιπα, ένα αυτοκίνητο να πηγαίνει γρήγορα και τη σκόνη και τα λοιπά, όλα αυτά κάπως τα φαντάζεσαι. Αλλά το θόρυβο, τις εξατμίσεις να χτυπάνε, τον κόσμο να φωνάζει, αυτό ήταν πρωτόγνωρο και ήταν το πιο εντυπωσιακό για μένα. Ήταν αυτό που με κόλλησε και ήθελα να πηγαίνω να το βλέπω κάθε χρόνο. Ο ήχος είναι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα για το Ακρόπολης. Το νιώθεις ακόμα και στην καρδιά σου όταν περνάει. Αυτή η αίσθηση που ανεβαίνεις, προχωράς, το περιμένεις και μετά σιγά σιγά ακούς από μακριά κάτι να έρχεται. Μου ανεβαίνει η αδρεναλίνη πάρα πολύ. Εκείνη την ώρα με πιάνει ανατριχύλα. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο στο Rally Ακρόπολης είναι τα WRC αυτοκίνητα, το παγκόσμιο πρωτάθλημα Rally, το οποίο είναι κάτι που δεν έχουμε την ευκαιρία σε άλλο σπορ να το βλέπουμε κάθε χρόνο. Το να βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους να το κάνουν κοντά στο τέλειο είναι για μας πολύ θεαματικό. Είναι περισσότερο συναίσθημα παρά σπορ για μας όλους αυτούς που το ακολουθούμε. Σε έναν δρόμο που μπορεί να πηγαίνει στο χωριό σου ή σε μέρη που περνά συχνά, να περνάνε αυτά τα αυτοκίνητα τα οποία είναι όνειρο ουσιαστικά. Στην Ελλάδα συμμετείχε ο κόσμος, όχι θεατές, ο κόσμος. Οι κάτοικοι στα χωριά, οι γιαγιάδες, οι παϊπούδες χαιρόντουσαν, μας βλέπανε, μας κερνάγανε. Ήταν κάτι το οποίο είχε μια συμμετοχή κυριολεκτικά λαϊκή. Επειδή έβλεπα και στην Ιταλία, δηλαδή έχω δει και Μοντε Κάρλο, έχω δει και Σαν Ρέμο, ήταν αδιάφοροι οι Ιταλοί. Στη Γαλλία δεν το βλέπεις, ναι, οι θεατές ίσως πολύ ενθουσιασμό, πολύ συμμετοχή, αλλά ο κόσμος, οι ντόπιοι, ούτε κρύο ούτε ζέστη. Εδώ ήταν εντελώς αλλιώς τα πράγματα. Πάμε και πάντα μας αντιμετωπίζουν με χαρά, όχι επειδή θα πάρουμε ένα καφέ, αλλά επειδή είναι η επαφή με τον κόσμο αυτή που νιώθουμε ότι τους χαροποιεί. Είναι ο τρόπος που οι άνθρωποι της ελληνικής επαρχίας σε αγκαλιάζουν. Αισθάνεσαι ότι είσαι το παιδί τους. Είναι κάτι το απίστευτο. Ό,τι αγώνες και αν κάνεις στη ζωή σου, στην καριέρα σου, ό,τι αγώνες, εάν δεν κάνεις Rally Ακρόπολης, δεν μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει αυτό. Τι είναι αυτό που σε κάνει και πηγαίνεις και το ξαναβλέπεις, έχεις ανυπομονησία, ας πούμε, ξέρω να... Μου είχε κάνει εντύπωση αυτό που μου κάνει εντύπωση τα τελευταία 45 χρόνια που παρακολουθώ το Ακρόπολης. Με κατέλαβε ένας ενθουσιασμός, δηλαδή σαν να ήμουνα, σαν να έπαιζα, δεν μπορώ να το περιγράψω ακριβώς. Άκρατος ενθουσιασμός και μεγάλη χαρά, κάτι απερίγραπτο σαν συναίσθημα. Το έχω ακόμα, είναι αυτό που μου έχει μείνει από το Ακρόπολης από την πρώτη φορά μέχρι ακόμα τώρα. Είναι θηρία τα αυτοκίνητα, δεν συγκρίνονται με κάτι το οποίο έχεις ξαναδεί αν δεν έχεις δει WRC. It wasn't the smoothest stage he'd ever driven. Την αγάπη για το μηχανοκίνητο αθλητισμό την πήρα από τον πατέρα μου. Ξεκάθαρα. Πρώτη φορά που παρακολούθησα το Ακρόπολης διαζώσεις με τον πατέρα μου ήταν το 1989. Ειδικές κλειδί και πρόδρομος, αν θυμάμαι καλά. Ωστόσο, εγώ θα πάω και 10 χρόνια πιο πίσω. Θα πάω δηλαδή στο πρώτο Rally Ακρόπολης που αφουγκράστηκα. Ήμουν 7 μηνών και μέσα από την κοιλιά της μαμάς μου, στην ειδική των Λουκισίων, άκουσα για πρώτη φορά τον ήχο των ΜΚ2. Αν φανταστείτε ότι το 79 ήταν η μητέρα μου έγκυος και την έσαιρνε στα βουνά, στη Θήβα για να δουν ειδική διαδρομή, αυτό νομίζω τα λέει όλα. Αλλά είναι πραγματικά
αξιοπερίεργο το γεγονός ότι μετέπειτα, χωρίς εγώ να ξέρω αυτό το γεγονός, γιατί το μάθα πολύ μεγαλύτερος, όταν πηγαίναμε στις αναβάσεις πλέον με τον πατέρα μου, μου έκαναν πολύ μεγάλη εντύπωση και μου άρεσαν, με τράβαγαν τα συγκεκριμένα αυτοκίνητα, τα ΜΚ2, τα Ford. Θεωρώ τελικά ότι μπορεί όντως από τότε που τα άκουσα στην κοιλιά της μαμάς μου να μου είχαν μείνει. Έχω αγαπημένους οδηγούς. Ξένους ή Έλληνες? Οι σημαντικότεροι Έλληνες και ξένοι οδηγοί, πάρα πολύ. Να τους πω λίγο με μια σειρά χρονολογικά. Σιρόκο ήταν πολύ αποτελεσματικός. Μοσχού Σιαβέρης, επειδή προσέφεραν θέαμα άφθονο. Μ' αρέσει που ασχολείται πολύ και με όλα τα απ' έξω, δηλαδή με την οδηγική παιδεία που πηγαίνει στα σχολεία, δηλαδή κάνει μια γενικότερη καλή προσπάθεια. Ο κατεμένα ίσως κορυφαίος ο Τζίγκερ. Πιο παλιά είχαμε τον Τζίγκερ. Τον Τζίγκερ εγώ ήξερα σαν Έλληνα οδηγό, ο οποίος έχει πάρει και κατατάξεις καλές και είχε φτάσει κοντά στο να κάνει πολύ μεγάλες επιτυχίες. Ήταν πάρα πολύ καλός. Είναι τόσα πολλά τα χρόνια που θα έλεγα διαφορετική. Δηλαδή, αν ξεκινήσω από Έλληνας, εντάξει, ο Στρατισίνο, ο Τζίγκερ, ο οποίος έφτασε και πάρα πολύ ψηλά, ο Λεωνίδας Κύρκος, νομίζω είναι ονόματα τα οποία θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά. Ο Βοβός αργότερα. Greek driver Aris Vovos, who was determined to get a good result to enhance his status as Greece's top rally driver. Αυτός που με ενθουσίασε μετά από χρόνια ήταν ο Λάμπρος Αθανασούλας. Στα ράλι, τα γρήγορα περάσματα τα καταλαβαίνεις πριν τα δεις. Από τι? Πρώτον, από τη σκόνη που σηκώνουν τα αγωνιστικά, πολύ σκόνη, και δεύτερον, από τις ιαχές και τον ενθουσιασμό του κόσμου. Το 2009 έχω πάει στην ειδική, νομίζω Λουτράκη, Άγιοι Θόδωρα, αλλά νομίζω Λουτράκη είμαι. Έχω βρει ένα πολύ καλό σημείο, ένα γρήγορο κομμάτι. Εμένα αυτά μου αρέσουν τα κομμάτια. Έχω μια πάρα πολύ καλή θέση, δηλαδή βλέπω πολύ μακριά, είμαι σε ύψωμα, είναι πάρα πολύ ωραία. Και περιμένω να ξεκινήσει ο αγώνας. Οπότε ξεκινάει ο αγώνας, ξεκινάνε οι παγκόσμιοι, περνάνε, πολύ ωραία όλα. Και σε κάποια στιγμή βλέπω πραγματικά πολύ σκόνη και τον κόσμο να είναι τρελαμένος. Λέω, μάλλον κάτι έχω ξεχάσει, κάποιος έχει πάρει και δεν έχω καταλάβει. Δεν περιμένω δηλαδή να δω κάτι τόσο γρήγορο. Και ξαφνικά βλέπω από μακριά το Φάμπια του Λάμπρου του Αθανασούλα. Πραγματικά ακόμα το θυμάμαι και ανατριχιάζω. Ήταν το απόλυτο flat out. Ήταν ο τρόπος που οδήγησε, ήταν ο ενθουσιασμός του κόσμου. Όλο αυτό το πράγμα ήταν μια αίσθηση που δεν περιγράφεται. Ειλικρινά πιστεύω και λογοτομία μου έκαναν αυτό το πέρασμα, δεν το ξεχνούσα ποτέ. Από τους ξένους οδηγούς θα έβαζα παλιά τον Άρη Βατάνεν. On the very next stage. Setting the pace on this stage, it's Ari Vatanen in the Subaru. The man who won the Acropolis back in 1980 and 81 with ProDrive team boss David Richards as his co-driver is back in fine style. Ο Κάνκουνεν μου άρεσε πολύ. Εγώ εντάξει, λάτρεψα τον Κάνκουνεν αρχικά, εκτίμησα το Σάινθ. Και από εκεί πέρα, από τους νεότερους, Μακρέι, Λεμπ και Οζιέ, θεωρώ ότι είναι τρεις οδηγοί που άφησαν το αποτύπωμά τους. Πήγαμε σε κίνηση για να δούμε τους οδηγούς από κοντά. Πήγα πάρα πολύ κοντά, τους είπα γεια, μου είπανε γεια. Και ανάμεσα σε αυτούς ήταν ο Σάινθ, ο Μακρέι, ο Ρίτσαρντ Μπέρνς, δηλαδή πολύ βαριά ονόματα που είχα νιώσει πάρα πολύ ωραία τότε. Ήμουνα και μικρός, οπότε μεγαλώνει ακόμα περισσότερο η χαρά. Does it make any difference? Wait and see. Κόλιν, σίγουρα ο κορυφαίος. Από ξένους, πάρα πολλούς. Ο Μακρέι μ' άρεσε πάρα πολύ. Ο Βατάνεν μ' άρεσε εμένα. Εγώ από τότε έχω δει ράλι Ακρόπολης πρώτη φορά. Ένας πολύ εντυπωσιακός οδηγός ήταν ο Πίτερ Σόλμπεργκ, ο οποίος είχε ένα πολύ ιδιαίτερο και θεαματικό στυλ οδήγησης. Και αγαπάω πάρα πολύ τον Σεμπαστάν Λεμπ. Εγώ μεγάλωσα με τον Λεμπ. Δηλαδή αυτός είναι ο δικός μου θεός. Για μας είναι διάσημος ο Σεμπαστιάν Λεμπ. Τον βλέπαμε από μικρή, ήταν είδωλο. Από σύγχρονους, ο Ροβάμπερα μου αρέσει πιο πολύ. Τον θεωρώ πολύ εντυπωσιακό οδηγό. Το πέρασμά του φαίνεται διαφορετικό από τους άλλους. Είναι πάντα στο όριο, πάντα να εκμεταλλευτεί το τελευταίο δευτερόλεπτο. Είναι πάρα πολύ δυνατός. Κάνει τα πιο εντυπωσιακά περάσματα. Προσπαθεί να κερδίσει ταχύτητα και περνάει. Δηλαδή 5 με 10 χιλιόμετρα πιο γρήγορα από τους άλλους περνάει. Και αυτό φαίνεται στους θεατές.
Ναι. Πέρυσι το είχε σπάσει το αυτοκίνητο, κομμάτια λείπανε το μισό και πήγαινε όμως και δυνατά κιόλας, δηλαδή ό,τι μπορούσε να το πάρει. Είναι πολύ εντυπωσιακός ο πιτσιρικάς, πολύ ωραίος. Ήταν πάρα πολύ εντυπωσιακό όταν είδαμε στις καρούτες τον Ντελεκούρ να έχει χάσει μία ρόδα και να κατεβαίνει, ας πούμε, σε εκείνες τις κατηφορικές στροφές με 3 ρόδες. Ουσιαστικά το έσκαβε με τα σίδερα του αυτοκινήτου. Ήταν πραγματικά πολύ εντυπωσιακό και πολύ διαφορετικό από όλους τους υπόλοιπους. Αλλά παρόλα αυτά δεν είχε εγκαταλείψει, ας πούμε. Προσπαθούσε με κάθε τρόπο να τερματίσει. Με συγκίνησε κάτι πέρυσι. Ο Μίχελσε πέρασε μια γέφυρα και ένα τζαμπ με μια ταχύτητα στρατοσφαιρική. Έσκασε στον τοίχο, έσπασε το αμάξι. Προσπάθησε να συνεχίσει με σπασμένο το αμάξι για να τελειώσει την υπερηδική. That is exactly what you don't want to happen on these kind of stages. He was way too quick over the jump and he's just slammed it into the wall. Δηλαδή το πείσμα και το να θέλουν να το κάνουν αυτό το πράγμα με συγκινεί πάντα. Ανυπομονούμε, το σκεφτόμαστε από τώρα, περιμένουμε τον αγώνα πώς και πώς, να μαζευτούμε, να κάνουμε το πλάνο με τις ειδικές και όλα αυτά τα πράγματα. Είναι ευκαιρία για εκδρομή, είναι ευκαιρία να ξαναπούμε και όλοι μαζί σαν παρέα. Συνήθως μαζευόμαστε μια εβδομάδα πριν σε κάποιο σπίτι που έχω βγάλει ήδη ένα βασικό πρόγραμμα το πώς το βλέπω εγώ. Γιατί επειδή εγώ είμαι και λίγο με τους ύπνους και με αυτά πιο extreme, δεν με νοιάζει να μην κοιμάμαι. Το Σάββατο έχει πολλές διαδρομές. Βγάζουμε ένα πλάνο, προσπαθούμε να δούμε 3 με 4 ειδικές την ημέρα. Ένα μήνα πριν συνήθως μαζευόμαστε και βγάζουμε τις ειδικές διαδρομές και ποιες θα μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε, γιατί υπάρχει χιλιομετρικά, οι προσβάσεις πρέπει να βγουν, γιατί η πρόσβαση δεν είναι εύκολη σε όλες οι ειδικές. Για να βγάλουμε το πλάνο, βλέπουμε ποιες είναι οι διαδρομές, μετά βλέπουμε όλες τις προσβάσεις, οι οποίες χωρίζονται σε εύκολες, μέτριες, δύσκολες και πάρα πολύ δύσκολες. Έχουμε αμάξι το οποίο γενικά μπορεί να ανέβει και στις δύσκολες διαδρομές. Οπότε προσπαθούμε να πάμε σε λίγο πιο δύσκολες για να έχουν λιγότερο κόσμο, να είναι πιο εύκολες και για μας. Το μόνιμο μας σημείο τριβής είναι επειδή ο Στέλιος θέλει να πηγαίνει σε όλες τις ειδικές, δηλαδή όσο πιο πολύ να στριμώξουμε μέσα στη μέρα. Οπότε τι ώρα είναι η Ελάττια? Επειδή ξέρω ότι η Ελάττια είναι 5 παρά ξύπνημα. Δεν έβαλα την πρώτη ειδική, έβαλα τη δεύτερη. Εγώ θέλω να σηκωνόμαστε από τις 5 για να πάμε στην πρώτη ειδική, αλλά έχουμε κάτι ενστάνσεις. Και άμα ακολουθήσουμε το πρόγραμμά του, θα πρέπει να είμαστε από τις 5 το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ στο πόδι να κυνηγάμε τα αυτοκίνητα, ούτε να φάμε, ούτε να ξεκουραστούμε. Οπότε πάντα εμείς αναλαμβάνουμε το ρόλο να τον φρενάρουμε λίγο. Εντάξει, θα ξεκουραστείς μόλις γυρίσουμε. Φεύγουμε την Παρασκευή. Ο Χρήστος έχει την τύχη να έχει ένα συγγενή που έχει ένα σπίτι στο βουνό πάνω στον Παρνασσό κοντά. Είναι μια καλύβα χωρίς ρεύμα. Μένουμε εκεί 2 μέρες. Και κατά τα άλλα κυνηγάμε τα αυτοκίνητα όπου πηγαίνουν. Βλέπουμε στο Ανέβα, βλέπουμε μια-δύο ειδικές, πάμε μετά στον Παρνασσό, μένουμε εκεί. Έχει κρύο η αλήθεια στον Παρνασσό. Δηλαδή, πρόπερση πηγαίναμε Παύλια, αν θυμάμαι, το πρωί και είχε 4 βαθμούς έξω. Δηλαδή, έχει κρύο. Οπότε μπορεί να είναι Σεπτέμβρης, αλλά εντάξει. Το βράδυ δηλαδή ανέβουμε τζάκι και έχει ουσκάκι. Τα πιο σημαντικά είναι τι ουίσκι θα πάρουμε από πριν μαζί, τι πουρα. Αυτά πρέπει να συζητηθούν από πριν, πρέπει να τεθούν κανόνες, δεν γίνονται στην τύχη, αστείευομαι. Γενικά το πρόγραμμα που έχουμε βγάλει από την Αθήνα είναι αύριο πρώτη ειδική Καρούτες που είναι 9 παρά 20. Από το κέντρο του Πολύδροσου μέχρι το χωριό, μέχρι την Άφησα, είναι περίπου 50 λεπτά. Το Σάββατο είναι γεμάτη μέρα. Μετά έχουμε το Στέλιο, ο οποίος μας ξεκινάει στις 5 ώρα το πρωί και θέλει να πετύχει 4 ειδικές μες τη μέρα.
Οι αγαπημένες μου διαδρομές είναι αυτές που είναι μέσα στο πράσινο, γιατί δυστυχώς στην πόλη μένουμε, οπότε δεν ζούμε πολύ το πράσινο. Οπότε όταν κάνουμε την πεζοπορία για να πάμε στην ειδική, που μπορεί να είναι και 40 λεπτά και μια ώρα, όταν είσαι μέσα σε έλαδα και σε αυτά είναι πολύ πιο ευχάριστο και για σένα. Εντάξει, έχουμε και χάρτες Google Maps, παράλληλα μαζί με σημειώσεις τυπωμένες. Είναι ο Λάπη, ο Evans και μετά ο Ροβάμπερα. Είναι ο τρίτος από τώρα. Πάμε λοιπόν. Τουλάχιστον έχει δροσιάσει. Ροβάμπερα. Πάμε. Τις πρώτες μέρες δεν τους βλέπουμε όλους. Βλέπουμε λίγους οδηγούς, αλλά να τους ξαναβλέπουμε στην πορεία. Γιατί πρέπει να φύγουμε να πάμε στην επόμενη. Τα μεσά του Σαββάτου και όλη την Κυριακή τα βλέπουμε όλα τα περάσματα. Θέλουμε μία ώρα για να φτάσουμε. Θεωρώ πάρα πολύ ότι το Ακρόπολης πρέπει να το στηρίζει η πολιτεία, γιατί φέρνει και χρήματα στην Ελλάδα, φέρνει και κόσμο, είναι και πολύ ωραία δημοσιότητα για τη χώρα. Τόσος κόσμος από το εξωτερικό, είναι φοβερή διαφήμιση, δηλαδή θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ότι βοηθάει και τα κοντινά χωριά και όλα αυτά τα πράγματα για λόγους τουρισμού και όλα αυτά. Το θεωρώ πολύ σημαντικό και πρέπει να στηριχθεί όσο γίνεται. Λοιπόν, εδώ, στην Εφιασμένη Παυλιανή, τρομερό τοπίο μες στα έλαδα. Πρώτο πέρασμα για τις ειδικής. You'll be completely unaware that Neville, he's out. Οι στιγμές του ράλι Ακρόπολης που ξεχωρίζω είναι συνήθως η πρώτη ειδική που θα πάμε την Παρασκευή. Ανεβαίνουμε στην πρόσβαση για Πίσια. Πάμε στην πρώτη πρόσβαση με 3 δυσκολίες. Σηματοδοτεί την έναρξη ενός τριημέρου που για μας είναι γιορτή, ας πούμε. Θα είμαστε όλη τη μέρα στα βουνά, με παρέα, με φίλους, να κυνηγάμε τα αυτοκίνητα, να είναι μια περιπέτεια απολαυστική. Και η πρώτη ειδική πάντα είναι η αγαπημένη μου. Θα συμφωνήσω με τον Θοδωρή ότι και εμένα το πρώτο πέρασμα πάντα μου είναι πολύ ευχάριστο, γιατί είναι η προσμονή, ένα ολόκληρο χρόνο περιμένουμε για να δούμε τα περάσματα πάλι, οπότε σηματοδοτεί την αρχή των αγώνων. Τώρα δεν θα ακουστεί πολύ καλό αυτό που θα πω, αλλά όταν βγαίνω σε εγκατάλειψη μου αρέσει, γιατί ερχόμαστε σε επαφή με τα αυτοκίνητα και με τους οδηγούς. Δηλαδή είναι πολύ άσχημη στιγμή για τον αγώνα, αλλά για εμάς που είμαστε θεατές είναι λίγο ενδιαφέρον, ας πούμε. Μπορεί να βγάλουν τα εργαλεία, να αλλάξουν ένα λάστιχο, να φύγουν, που έχουμε πετύχει πολλά τέτοια. Έρχεσαι λίγο πιο κοντά με τη σκληρότητα του Λάρη Ακρόπολης, γιατί είναι από τα πιο δύσκολα ράλι στον κόσμο. Ειδικά στα κομμάτια τα γρήγορα, τα αυτοκίνητα πηγαίνουν και τρελαινόμαστε τελείως. Και ήταν ωραίο το connection που κάνουμε μεταξύ μας. Είναι ωραίο η εκδρομή στο βουνό προφανώς. Έχει πολλή φάση, έχει περπάτημα, έχει φύση, έχει τέτοια πράγματα. Έχει και το ράλι εννοείται. Είναι ο συνδυασμός εκδρομή και ράλι μαζί.
την πρώτη χρονιά που επανήλθε το Ακρόπολης, λοιπόν, είχαμε πάρει μαζί μας στις ειδικές ένα πανό 6 μέτρα, το οποίο το είχαμε τροποποιήσει. Ήταν παλιό πανό που είχαν τα παιδιά φτιάξει και στήριζε τον Πίτερ Σόλμπεργκ, και εμείς το τροποποιήσαμε για το γιο του, τον Όλιβερ, που είμαστε και αυτού φαν. Οπότε είχαμε σκοπό να μπορέσουμε να το απλώσουμε κάποια στιγμή για να το δει ο Όλιβερ όπως ανεβαίνει την ειδική και να δει το πανό ότι τον υποστηρίζουμε, ας πούμε. Και 3 μέρες κουβαλάγαμε αυτό το πανό, δεν καταφέραμε μια φορά να το ξετυλίξουμε την ώρα που έπρεπε, ώστε να περάσει ο Όλιβερ να το δει. Ούτε μια φορά. Και ο λόγος είναι ότι δεν μπορούσαμε να το είχαμε ανοιχτό, γιατί αναγκαστικά για να το δει πρέπει να μπούμε και λίγο μέσα στην ειδική. Και αυτό είναι πρόβλημα. Πρέπει να είμαστε... Οπότε πρέπει να το ξετυλίξουμε συγκεκριμένη στιγμή. Και όταν το ξετυλίξαμε, είχε εγκαταλείψει και δεν το είδε. Το είδανε όλοι έξω από αυτόν φάση. Και μετακινούσαμε και κόσμο για να στήσουμε το πανό. Δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημα. Τους λέγαμε σηκωθείτε γιατί περνάει, είναι η σειρά του. Και περιμέναμε με το πανό. Χωρίς νόημα. Ωραίο, ωραίο. Μπράβο. Ναι, It's the first full day of the 70th running of Rally Greece. Λοιπόν, εδώ έχει πολλά αυτοκίνητα, πρέπει να φτάσαμε στην προσφάση. Φέτος καταφέραμε να μας δει. Τον προλάβαμε πολύ ωριακά, γιατί μετά από μερικές στροφές εγκατέλειψε. Οπότε επιτέλους καταφέραμε να στήσουμε το πανό και να το δει μια φορά. Το πανό βολεύει για τις πέτρες, είναι ό,τι πρέπει. Είναι πολύ περισσότερο από το να πάμε να παρακολουθήσουμε κάποια αυτοκίνητα. Ποιος θα κερδίσει τον αγώνα ή κάτι τέτοιο. Είναι γενικά θεσμός, όπως είπε και ο Θεοδωρής ένα άλλο, είναι πραγματικά θεσμός το Ακρόπολης για μας. Εκτός από έναν θεσμό, είναι και φιλή από πίσω, η οποία το σπρώχνει να συνεχίσουμε. Έχει κουμπώσει πολύ ωραία παρέα. Μπορεί όλο τον χρόνο κάποια να μην τους βλέπουμε ή να μην συναντιόμαστε, αλλά όταν έρχεται εκείνη η ημερομηνία, ξέρουμε όλοι ότι θα βρεθούμε 6 ώρα το πρωί για να πάμε, για να περάσουμε 3 μέρες με πολύ γέλιο και πολύ ευχάριστα, γιατί περνάμε πολύ ωραία όλο το τρίμερο. Οπότε θα πηγαίνουμε όσο μπορούμε να είμαστε καλά. Για μας είναι μια εμπειρία συνολική, γιατί είμαστε φίλοι. Ανυπομονούμε κάθε χρόνο να το κάνουμε αυτό, γιατί είναι αυτό που μας κάνει να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα τελείως. Μόνο το χάρτη, πού θα πάμε μετά, ποιο αυτοκίνητο θα δούμε, και είναι αυτό που σε βοηθάει να βγάλεις όλη την υπόλοιπη χρονιά, τουλάχιστον για μένα. Όταν λέω στην κοπέλα μου ότι θα πάω Ακρόπολης, ξέρει ότι δεν πρέπει να έχει κανονίσει τίποτα από εκδρομές, από φαγητά, από οικογενειακές συναθρήσεις. Ξέρετε, είναι κάτι ίσως ιερό για μένα, γιατί είμαστε εκτός που τη βάζουμε το πάθος, είμαστε και με τους φίλους μας. Είναι κλειστά τα τηλέφωνα, 3 μέρες είμαι απλά εκεί. Λοιπόν, το συγκεκριμένο τριήμερο είναι αυτό που έχω ξεκαθαρίσει στη γυναίκα μου ότι δεν μπορεί να το αγγίξει όλη τη χρονιά. Μπορείς να βάλεις ό,τι άλλο θέλεις, εκτός από εκείνο το τριήμερο. Εκείνο το τριήμερο δεν υπάρχω πουθενά, είμαι μόνο πάνω στο βουνό. Εγώ δεν είμαι παντρεμένος, αλλά είναι όπως είπε και ο Θοδωρής, και παντρεμένος να γίνω, αυτό θα είναι βέτο. Δεν θα υπάρχει περίπτωση να είναι ξεκαθαρισμένο, θα είναι από πριν ξεκαθαρισμένο. The Acropolis Rally, one of the most iconic events in the history of the World Championship, has been dropped from the schedule for 2014. Ranked as one of the world's toughest and roughest rallies, the gravel event has been replaced by Rally Poland, which has appeared on the WRC calendar on 2 previous occasions. Όταν είχε σταματήσει ο Rally Ακρόπολης ήταν κάτι το οποίο ήταν κενό μέσα στον χρόνο. Είναι όταν άκουσα ότι δεν θα ξαναγίνει το Ακρόπολης. Αισθάνθηκα δηλαδή ότι χάνω ένα κομμάτι σημαντικό από την ζωή μου. Με είχε στεναχωρήσει πάρα πολύ όταν το Ακρόπολης είχε σταματήσει, γιατί εμείς που είμαστε λάτρεις του αθλήματος δεν έχουμε και πάρα πολλές στιγμές για να πάμε να απολαύσουμε τα αυτοκίνητα που μας αρέσουν και ειδικά να δούμε τέτοιους τεράστιους οδηγούς να περνάνε. Όλα τα χρόνια που δεν γινόταν, θυμάμαι τον εαυτό μου, ειδικά πιο παλιά, έμπαινα συνέχεια στο site του WRC και περίμενα να ανακοινωθεί το πρόγραμμα της επόμενης χρονιάς, το οποίο έβγαινε και κοντά στο Πάσχα, και έμπαινα κάθε μέρα να δω μήπως βάλαν την Ελλάδα ξανά μέσα, ας πούμε. Το Ακρόπολης μου είχε λείψει πολύ. Όταν δεν γινόταν όλα αυτά τα χρόνια, το περιμέναμε να ξανάρθει και ελπίζουμε να μην μας το ξαναπάρουνε. After an 8-year absence, it is back, and fittingly at a time of dramatic rejuvenation of my country. And we are proud to host again global moments like the FIA World Rally Championship.
As is traditional, the drivers gather for the ceremonial start. Here, below the Acropolis. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν ανακοινώθηκε ότι το Ακρόπολης ξαναέρχεται στο καλεντάρι. Ο Στέλιος φυσικά το είχε ανακαλύψει πρώτος που ήταν τέτοιο. Είχα χαρεί πάρα πολύ αφού πήρα τηλέφωνο στο ίδιο δευτερόλεπτο, να τους ενημερώσω. Και μας στέλνει ετοιμαστείτε, έρχεται και τότε το έμαθα. Μόλις επέστρεψε, δηλαδή και το 21 και το 22, έκανα περισσότερα χιλιόμετρα από αυτούς, ας πούμε, για να μπορέσω να πάρω και αυτά τα συναισθήματα και αυτές τις εικόνες. Αλλά όταν μάθαμε ότι θα ξαναγίνει, ήταν ίσως η καλύτερη στιγμή του μηχανοκίνητου που είχαμε ζήσει. Την πρώτη χρονιά ειδικά ετοιμάσαμε πανό από το Μάρτιο που το μάθαμε ότι θα γίνει το Ακρόπολης. Ήμασταν έτοιμοι. Ξέρετε, αυτά τα 8 χρόνια απουσίας του αγώνα ήταν σημαντικά διότι η νέα γενιά δεν γνώριζε ότι υπήρξε το Ράλι Ακρόπολης. Τα τελευταία χρόνια και ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια ο αγώνας επανήλθε με το καθεστώς των social media. Τώρα μπορούμε να επικοινωνούμε ευρέως τα πάντα. Εκατοντάδες εκατομμύρια τα stories, ακόμα περισσότερα τα likes και οι προβολές τους και τα Facebook και τα Instagram posts. Είναι πολύ ενθαρρυντικό και για τον αγώνα η νέα γενιά να έρχεται κοντά. Ακούνε ότι κάτι γίνεται σημαντικό και πηγαίνουν να το δουν. Αυτά τα νέα παιδιά λοιπόν ήρθαν για πρώτη φορά σε επαφή με κάτι πολύ καινούριο, το οποίο τους ενθουσίασε και είναι ενθαρρυντικό και για έναν άλλο κοινωνικό, ας μου επιτρέπει ο όρος, λόγο, διότι μπορούμε σε αυτά τα νέα παιδιά να τους μιλήσουμε για την οδική ασφάλεια, μπορούμε να περάσουμε μηνύματα ασφαλούς οδηγικής συμπεριφοράς και να τους πούμε ότι δεν υπάρχει πιο επώδυνο κοινωνικό σκάνδαλο από την απρόσεκτη οδήγηση στον δρόμο. Ναι, σε άκουσα, εντάξει, μίλησε. Και λίγο την παιδεία να προσέξουμε, αυτό με τις ειδικές που ακυρώνονται. Να είναι όλοι προσεκτικοί. Κάθε χρόνο έχουμε θέματα με τους θεατές που μπαίνουν μέσα και ακυρώνονται διαδρομές. Για ποιο λόγο κυνηγάτε τον κόσμο, γιατί κυνηγάτε τον κόσμο. Αυτό, αγόρι μου, δεν είναι δικό σου. Το κατάλαβες, το βουνό είναι όλο του κόσμου. Τι δουλειά έχω εγώ είμαι κοντά το βουνό, κύριε, για αγώνα. Είναι πολύ πρόβλημα. Είναι κρίμα και για αυτούς που έχουν κάνει όλο το ταξίδι και έχουν πάει μέχρι εκεί, και για τις ομάδες και για τους οδηγούς. Είναι πολύ άδικο. Αυτό. Τώρα που είπε παιδεία, να προσθέσω και κάτι άλλο το οποίο είναι απαράδεκτο που συμβαίνει συνέχεια στα βουνά, που είναι μεγάλη έλλειψη παιδείας, είναι ότι πάμε να δούμε μια διαδρομή, γιατί μας αρέσει και καλώς ή κακώς το Ράλι Ακρόπολης οι διαδρομές είναι στη φύση. Και φεύγοντας από την ειδική, τις σακούλες και τα σκουπίδια είναι απερίγραπτα. Δηλαδή αυτό είναι κάτι που πρέπει να σταματήσει. Πρέπει να προσέχουμε και να αγαπάμε τα δάση με τα σκουπίδια. Δηλαδή είναι κι άλλο ένα πράγμα το οποίο η παιδεία που λέμε, στο να προσέχουμε εδώ και να σεβόμαστε το χώρο που ερχόμαστε, το περιβάλλον. Δεν πληρώνουμε εισιτήρια, δεν πληρώνουμε τίποτα. Είμαστε εδώ και πρέπει να σεβόμαστε αυτό το χώρο. Well, the big talking point at the Acropolis so far this week has been the weather. This would be a Greece lightning that we did not want to see, with a stormy start to the week, leaving many of the stages a mudbath. Shakedown cancelled, some stages shortened, but crucially, with the weather easing, we will get going. We learnt one valuable lesson: survive it and finish. Οι βροχές γενικά και οι πλημμύρες που γίνανε τις προηγούμενες μέρες μας αγχώσανε πάρα πολύ. Δεν ξέραμε σε τι κατάσταση θα βρίσκονται οι ειδικές. Επειδή θα κατασκηνώναμε, ήταν λίγο περίεργη η κατάσταση, αλλά δεν πτωηθήκαμε καθόλου. Θα ερχόμασταν σε οποιαδήποτε περίπτωση. Είμαι στο Ράλι Ακρόπολης από το 2009 ενεργά εμπλεκόμενος. Δεν έχω ξαναδεί κάτι δυσκολότερο. Service Park να πνίγεται, με τις ειδικές να χαλάνε, με τους οδηγούς να μην μπορούν να κάνουν αναγνωρίσεις. Βρεθήκαμε πολλές φορές
κάτω από τρομακτική πίεση για το αν ο αγώνας πρέπει να γίνει ή όχι. Πήραμε μια απόφαση, ήταν μια ομαδική απόφαση και φέραμε εις πέρας έναν αγώνα αντάξιο των 70 χρόνων του Ράλι Ακρόπολης. Αυτό το μυστήριο της καινούριας υπερειδικής με κρατάει λίγο στα αναμένα κάρβουνα. Από τη φετινή διοργάνωση αναμένω με πολύ μεγάλη προσμονή το special event, δηλαδή μετά το Σύνταγμα και το ΆΚΑ, τι θα δούμε. The WRC is brought into the centre of Athens for the Plataea Nauru test. It's a tight, technical, sealed surface circuit with a couple of donuts thrown in to spice up the action. Alongside a marina, it's set to be a picturesque start. Νομίζω ότι τα special events χρειάζονται. Πραγματικά νομίζω ότι είναι το αλατοπίπερο στον αγώνα μας. Είναι κάτι ξεχωριστό και πρέπει να υπάρχει. Το 21 μου κάναν το καλύτερό μου δώρο για το Ακρόπολης. Ένα all access pass για το service park στη Λαμία και τρελάθηκα. Ήταν δηλαδή σαν να ήταν το κερασάκι στην τούρτα, αυτό που λέμε, ας πούμε. Service Park, πρώτη φορά που βλέπω να κάνουν service στο αμάξι ζωντανά, έτσι με το χρονόμετρο και που τρέχει ο χρόνος. Περιμένανε πόση ώρα, δεν μπορούσαν να τα αγγίξουν και με το που τους λένε τώρα πάμε για 15 λεπτά έχουν πέσει από πάνω 20 άτομα και προσπαθούν να το ετοιμάσουν για την Power Stage. Είναι πολύ συναρπαστικό, δεν το έχω ξαναδεί. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχουμε ξανά σε Service Park και δεν έχω ξανά τέτοιο πράγμα. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτό που μου κάνει μεγαλύτερη εντύπωση είναι πόσοι άνθρωποι δουλεύουν πάνω σε ένα αυτοκίνητο. Βλέπεις 5, 6, 7 άτομα πάνω, το καθαρίζουν, το κάνουν, τρέχουν, έχουν χρόνο συγκεκριμένο και είναι πραγματικά. Είναι εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα δουλεύουν. Είναι σαν pit stop για τη φόρμουλα, το αντίστοιχο το κάνουν στο WRC. Πρώτη φορά, Service Park, λέει να δούμε και τι γίνεται στο backstory από όλη την ιστορία. Βλέπεις ότι τι προσπάθεια γίνεται από πίσω για να βγει στο κοινό και σαν χώρα να προβληθούμε στο μηχανικό αθλητισμό. Γενικά όλο το τρίμηνο μας έχει αφήσει μια πάρα πολύ ωραία αίσθηση, πολύ όμορφη και γλυκιά, γιατί είδαμε πολλά πράγματα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία χρονιά πάλι. Με τη βροχή άλλαξαν τα δεδομένα, δηλαδή είδαμε ένα Ράλι Ακρόπολης που δεν έχουμε ξαναδεί. Για όλους εμάς είναι, να πω την αλήθεια, μια αγάπη η οποία ξεκινάει στους περισσότερους από πολύ μικρή ηλικία. Ακολουθάει γενιές, από μπαμπά, φίλους και οικογένεια πια. Δηλαδή όλοι ερχόμαστε να δούμε αυτό που έχει γίνει πια ένα έθνο της περιοχής και θεσμός, να το πω έτσι. Όταν βλέπεις κάποιον να βλέπει πρώτη φορά WRC Ράλι Ακρόπολης από κοντά, είναι πάντα πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, εγώ έχω 2 γιους και ανυπομονώ για τη στιγμή που θα μπορούμε να πηγαίνουμε μαζί στο Ακρόπολης. Θέλω να τους μεταφέρω αυτή την εμπειρία να το βλέπουν live. Να βλέπουν live τα αυτοκίνητα, τους οδηγούς, τα περάσματα, να είναι πάνω στο βουνό, να το ζήσουν όλο αυτό και να συνεχίσουν να το κάνουν ακόμα και όταν εγώ θα έχω σταματήσει να το κάνω. Ελπίζω με το πέρας των χρόνων να υπάρχουν οι αγώνες, διότι οι εποχές αλλάζουν, υπάρχει κλιματική αλλαγή, δεν ξέρω αν θα υπάρχουν οι αγώνες με τη μορφή που τους ξέρουμε σήμερα. Οπότε ελπίζω, εάν υπάρχουν, θα είναι μεγάλη μου χαρά να πάρω το γιο μου και να πάω να του δείξω αυτά που μου δείξει και εμένα ο δικός μου πατέρας. Είμαστε παρεάκι όλοι μαζί, να δούμε το ράλι, να κάνουμε την εκδρομή μας, να περάσουμε καλά. Πέρυσι Έγκυος, φέτος και με τα μωράκια. Έχουμε καινούριες προσθήκες και σιγά σιγά θα αυξηθούμε κι άλλο. Ελπίζουμε ένας από τους 2 τουλάχιστον να γίνει ρεαλίστας. Από
πολύ μικρός ήμασταν μια μεγάλη παρέα η οποία νίκιαζε αυτοκίνητα, πήγαινε στις κοπάνες. Στην παρέα μπήκε και η σύζυγός μου, η οποία παρακολουθεί για πάρα πολλά χρόνια, και αισίως και η κόρη μου, η οποία παρακολουθεί τα τελευταία 3-4 χρόνια ανελιπώς. Και την κουβαλάω μαζί μου στα βουνά, μένουμε μαζί, τρέχουμε να προλάβουμε τις ειδικές μαζί και της αρέσει πάρα πολύ. Αυτοί που πάνε και παρακολουθούν τα ράλι είναι λάτρεις του αθλήματος. Δεν υπάρχει οπαδισμός, δεν υπάρχει βία, δεν υπάρχει ένταση. Υπάρχει μόνο λατρεία για την αγωνιστική οδήγηση, τους αγώνες, τα αυτοκίνητα και τους οδηγούς. Είναι μια γιορτή. Αυτό είναι που μου αρέσει τα ράλι. Ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα δεν επισκέπτεται κάθε χρόνο την Ελλάδα σε κάποιο άλλο σπορ, μόνο στο ράλι. Και δεν έχουμε και τόσα παγκόσμια events, το οποίο το δικό μας ράλι ή το δικό μας event να είναι τόσο σημαντικό για την παγκόσμια διοργάνωση. Δεν είμαστε και αναγνωρισμένοι ότι είναι το ράλι τόσα, και όχι μόνο τώρα και παλιότερα. Είναι ένα από τους πιο σημαντικούς πυλώνες για τη χώρα σε ό,τι αφορά την προώθησή της. Μια τεράστια ευκαιρία για την ηπειρωτική Ελλάδα να δείξει τις ομορφιές της. Είναι δηλαδή η πιο εύκολη προβολή της Ελλάδας που είχαμε ποτέ, ας πούμε. Προβάλλει την Ελλάδα, αλλά προβάλλει την Ελλάδα όχι μέσα από μια διαφημιστική πινακίδα ή διαφημίζοντας visit την τάδε περιοχή. Προβάλλει τη φύση, προβάλλει τη θάλασσα, προβάλλει το βουνό, προβάλλει την ομορφιά. Από τα αστικά κέντρα θα πάμε να τον δούμε στην Ύπαιθρο. Δεν υπάρχει καλύτερο branding, να το πω έτσι, από μια ειδική διαδρομή πάνω στο βουνό, με το δάσος από εδώ, με τη θάλασσα από κάτω και ένα αγωνιστικό να περνάει και να αφήνει το χώμα πίσω. Το ράλι Ακρόπολης για μένα είναι η πρώτη εικόνα που έχω. Το ράλι Ακρόπολης για μένα είναι πάθος. Είναι ένταση. Είναι θεσμός. Το ράλι Ακρόπολης είναι θρησκεία. Είναι αυτό που με κρατάει 18 χρονών όλα αυτά τα χρόνια. Πόσοι αγώνες έχουν 70 χρόνια ιστορίας, πόσες διοργανώσεις βασικά έχουν. Φέτος είναι επαιτειακό. Για μένα το ράλι Ακρόπολης είναι ο Μίκο Χίρβονεν το 2011 όταν ξεφεύγει για μερικά χιλιοστά από ένα δέντρο. Και ο Πίτερ Σόλμπεργκ που ο συνοδηγός του αφήνει τις σημειώσεις για να του σφίξει το τιμόνι με την καστάνια ενώ ο άλλος αγωνίζεται. Το ράλι Ακρόπολης είναι και πάθος και αδρεναλίνη και συναίσθημα και ένταση, είναι τα πάντα. Είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Ξυπνάς το πρωί, πηγαίνεις στο βουνό, περπατάς. Δημιουργείται μια ένταση, περιμένεις. Πλησιάζει και περνάει μπροστά σου, είναι. Αυτή η αίσθηση δεν υπάρχει. Ειδικά το πρώτο αυτοκίνητο που θα περάσει, σε ξυπνάει και λες, εδώ είμαστε, πάμε. Φέτος θα επικεντρωθώ σε μία μέρα και σε 2 ειδικές. Φέτος Παρασκευή πρωί μαζευόμαστε όλοι στα Καμένα Βούρλα. Φέτος θα πάω με τους φίλους μου. Θα πάρω ένα sleeping bag μαζί μου, θα κοιμηθώ στο αμάξι και όσο αντέξω και όπου πάει. Ήδη πολλοί κάνουν σχέδια για τον επόμενο αγώνα. Πολύ τυχεροί αυτοί που θα βρεθούν μια ανάσα από τους τροχούς αυτών των συγκλονιστικών αυτοκινήτων. Θα ζήσουν μια ανεπανάληπτη εμπειρία.